Πειραιώς 81. Εδώ στεγάζεται η Διεύθυνση Συντήρησης Αρχαίων και Νεωτέρων Μνημείων, η υπηρεσία του Υπουργείου Πολιτισμού που ασχολείται αποκλειστικά με τη συντήρηση κινητών και ακίνητων μνημείων. Στις αρμοδιότητές της περιλαμβάνονται η εφαρμογή πολιτικής για θέματα που σχετίζονται με τη συντήρηση και αποκατάσταση κινητών και ακίνητων μνημείων, η εκπόνηση σχετικών μελετών και η έρευνα σχετικά με τις βέλτιστες πρακτικές στον τομέα της συντήρησης και αποκατάστασης πολιτιστικών αγαθών. Μέσα σε αυτό το κτίριο συντηρούνται πραγματικοί θησαυροί. Ένας από αυτούς είναι οι αποσπασμένες τοιχογραφίες της αίθουσας Θεόφιλου από το Μουσείο Νεότερου Ελληνικού Πολιτισμού. Η αίθουσα Θεόφιλου έχει μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία. Ο Θεόφιλος Χατζημιχαήλ, ο γνωστός λαϊκός ζωγράφος, ήταν άνθρωπος ιδιαίτερος, με μεγάλη έφεση στη ζωγραφική. Ζούσε συχνά σε διάφορα χωριά, φιλοξενούμενος από τους κατοίκους, στους οποίους χάριζε τα έργα που ζωγράφιζε. Το 1928, κατά τη διάρκεια της παραμονής του στην Άπη της Λέσβου, ζωγράφισε τους τοίχους του δωματίου που χρησίμευε ως χώρος υποδοχής των επισκεπτών της οικίας της Μαριγός Ζόλκου, το επωνομαζόμενο «Καλό Δωμάτιο» ή «Μουσαφίρ Οντάς». Το 1965, η οικία Ζόλκου χαρακτηρίστηκε από την Αρχαιολογική Υπηρεσία ως οικοδόμημα χρήζων ειδικής προστασίας για να αποχαρακτηριστεί, άγνωστο πώς, το 1968 κατά τη διάρκεια της δικτατορίας, υπό τον όρο να μην καταστραφούν οι τοιχογραφίες του Θεόφιλου. Λίγο αργότερα όμως, η οικία αγοράστηκε από ιδιώτες και στη συνέχεια οι τοιχογραφίες αποτυχίστηκαν και μεταφέρθηκαν στην Αθήνα με τη δικαιολογία ότι θα παρουσιαστούν σε έκθεση στην Ελληνοαμερικανική Ένωση. Όντως, εκτέθηκαν εκεί στις 17 Μαρτίου 1970. Ο πραγματικός λόγος της έκθεσης όμως ήταν η ανέβρεση αγοραστών για τα έργα που κοστολογήθηκαν στην τιμή των 3,5 εκατομμυρίων δραχμών. Στην αίθουσα της Ελληνοαμερικανικής Ενώσεως έγινε η έκθεση τοιχογραφιών και πινάκων του μεγάλου Έλληνος λαϊκού ζωγράφου Θεοφίλου. Ο Θεόφιλος συνέδεσε το έργο της ζωής του με την νεότερη ελληνική παράδοση και οι πίνακες του έχουν έντονο το ελληνικό χρώμα. Ο μεγάλος αυτός Έλλην λαϊκός ζωγράφος, Θεόφιλος Χατζημιχαήλ είναι ολόκληρο το όνομά του, έχει ως γνωστόν προκαλέσει παγκοσμίως το ενδιαφέρον των φιλοτέχνων με το έργο του. Τελικά, το Δεκέμβριο του 1972, οι τοιχογραφίες αγοράστηκαν από το Υπουργείο Πολιτισμού για 2.700.000 δραχμές και τοποθετήθηκαν σε ειδικά διαμορφωμένη αίθουσα στο Μουσείο Ελληνικής Λαϊκής Τέχνης στην Πλάκα, με τη φροντίδα της τότε διευθύντριας Πόπης Ζώρα. Η αίθουσα Θεόφιλου έχει διαστάσεις περίπου 3x3 μέτρα. Ο εικονογραφικός διάκοσμος αναπτύσσεται σε 3 οριζόντιες ζώνες. Την κατώτερη ζώνη, η οποία καλύπτει την επιφάνεια που βρίσκεται κάτω από την ποδιά των παραθύρων, την μεσαία, όπου αναπτύσσονται οι κύριες διακοσμητικές συνθέσεις, και την ανώτερη, η οποία καλύπτει την άνω επιφάνεια των παραθύρων. Εξαίρεση αποτελεί ο βόρειος τοίχος, όπου απεικονίζεται μόνο μία σύνθεση και ένα τμήμα της κάτω ζώνης. Η ερευνήτρια Γιαννούλα Καπλάνη στο βιβλίο της που αφορά τα συγκεκριμένα έργα αναφέρει: «Πρόκειται για ένα θαυμάσιο δείγμα λαϊκής ζωγραφικής που διατηρεί όλα τα στοιχεία της ζωγραφικής έκφρασης του καλλιτέχνη με τη δική του αντίληψη ως προς το χώρο και την προοπτική, προσωπική και ελεύθερη χρήση στο χρώμα, διαχρονικότητα, αφηγηματικότητα και γραμμένα σχόλια που εξηγούν με κάθε λεπτομέρεια την εικόνα». Η αίθουσα Θεόφιλου αποτελεί σύνθεση 33 τμήματων αποσπασμένης τοιχογραφίας. Η συντήρησή τους εντάχθηκε τον Ιανουάριο του 2015 ως έργο ΕΣΠΑ της υπηρεσίας μας και αφορά στη μετεγκατάσταση του Μουσείου Ελληνικής Λαϊκής Τέχνης σε συγκρότημα ιδιοκτησιών του Υπουργείου Πολιτισμού στην Πλάκα.
Η μελέτη συντήρησης εκπονήθηκε από την υπηρεσία, η οποία εγκρίθηκε με υπουργική απόφαση μετά από γνωμοδότηση του Κεντρικού Συμβουλίου. Οι επεμβάσεις συντήρησης ακολούθησαν την εγκεκριμένη μελέτη και έγιναν με στόχο την αποκατάσταση των τοιχογραφιών στην αρχική μορφή τους, την επιβράδυνση των μηχανισμών φθοράς, σύμφωνα με την αρχή της αντιστρεψιμότητας υλικών και μεθόδων. Από κάθε τμήμα τοιχογραφίας, μετά την αποτύχησή της από την ηλικία Ζόλκου, σύμφωνα με την τότε πρακτική, αφαιρέθηκε σχεδόν όλο το αυθεντικό υπόστρωμά του, ενισχύθηκε με ύφασμα και καρφώθηκε σε ξύλινα τελάρα. Η μεταβολή του υποστρώματος από άκαμπτο σε εύκαμπτο αλλίωσε το χαρακτήρα αφενός, αλλά και μετά από σχεδόν 50 χρόνια δημιούργησε φθορές που παρατηρούνται σε πίνακες ζωγραφικής και οφείλονται στο οργανικό υπόστρωμα και στις διακυμάνσεις των συνθηκών του περιβάλλοντος, ακόμα και σε ένα μουσιακό χώρο. Η συντήρηση των έργων έγινε κυρίως από μόνιμο προσωπικό της υπηρεσίας, αλλά και από προσωπικό που προσλήφθηκε για το σκοπό αυτό. Το έργο είχε 90% απορρόφηση και ολοκληρώθηκε εντός χρονοδιαγράμματος. Τα συντηρημένα έργα έχουν ήδη επιστραφεί στο μουσείο και θα τοποθετηθούν στην καινούργια αίθουσα Θεόφιλου όταν ολοκληρωθεί η αποκατάσταση του νέου συγκροτήματος, το οποίο και είναι έργο της Διεύθυνσης Προστασίας και αναστήλωση νεότερων μνημείων. Για να γίνει οποιαδήποτε επέμβαση σε κηρυγμένο έργο τέχνης, απαιτείται η κατάθεση μελέτης συντήρησης και η έγκρισή της από το αρμόδιο Συμβούλιο του Υπουργείου Πολιτισμού. Η μελέτη συντήρησης των αποσπασμένων τοιχογραφιών της οικίας Ζόλκου περιλαμβάνει την εικονογραφική ανάλυση των έργων, την κατάσταση διατήρησής τους, τους παράγοντες φθοράς, τις προτάσεις συντήρησης όπου αναφέρονται τα υλικά και οι προτινόμενες μέθοδοι συντήρησης, καθώς και τη φωτογραφική και σχεδιαστική τεκμηρίωση των έργων. Η τεκμηρίωση δεν σταματά στη μελέτη συντήρησης. Είναι μια δυναμική διαδικασία που διαρκώς εξελίσσεται, καθώς νέες τεχνικές εφαρμόζονται και καινούρια στοιχεία έρχονται στο φως. Για παράδειγμα, κατά τη φωτογράφηση με υπεριώδη ακτινοβολία εδώ στο Δράκο, παρατηρήθηκαν και καταγράφηκαν σύμφωνα με την έκταση και την ένταση του φθορισμού οι χρωματικές συμπληρώσεις. Διαπιστώθηκε έτσι ότι οι προηγούμενες επεμβάσεις καταλάμβαναν πολύ μεγάλο μέρος του έργου. Η Διεύθυνση Συντήρησης πρόσφατα απέκτησε 2 τρισδιάστατους αρωτές και έχουμε ξεκινήσει να εκπαιδευόμαστε στα προγράμματα χειρισμού τους. Η τρισδιάστατη σάρωση χρησιμοποιείται όλο και περισσότερο τα τελευταία χρόνια στην τεκμηρίωση έργων τέχνης, αφενός γιατί παρέχει υψηλότατη ευκρίνεια σε μικρό χρονικό διάστημα, αφετέρου γιατί το κόστος του εξοπλισμού διαρκώς μειώνεται, γεγονός που καθιστά προσιτή την προμήθειά του. Η μελέτη συντήρησης των έργων εκπονήθηκε όσο ακόμα αυτά ήταν αναρτημένα στο Μουσείο Ελληνικής Λαϊκής Τέχνης, οπότε και η δυνατότητα εκτίμησης της κατάστασης ήταν περιορισμένη. Επίσης, οι πληροφορίες για τις προηγούμενες επεμβάσεις ήταν λιγοστές, με συνέπεια οι απόψεις και οι προτάσεις μας για τη συντήρηση και την αποκατάσταση να βασίζονται περισσότερο στις γνώσεις και στην εμπειρία μας. Ένα στοιχείο που βρήκαμε κατά την εκπόνηση της μελέτης συντήρησης ήταν μια παλιά φωτογραφία από την αίθουσα Θεόφιλου στην οικία Ζόλκου πριν την απόσπαση των τοιχογραφιών. Σε αυτή φαίνεται ότι το κάτω μέρος του ανατολικού τοίχου είχε καλυφθεί με ασβέστη, μια πρακτική που συνηθιζόταν είτε για λόγους υγιεινής είτε όταν οι τοιχογραφίες αποκτούσαν φθορές. Καλυμμένοι με ασβέστη φαίνονται να ήταν και οι παράπλευροι τοίχοι. Στη σχετική βιβλιογραφία αναφέρεται ότι οι επεμβάσεις συντήρησης είχαν πραγματοποιηθεί από το συντηρητή Νίκο Κάιλα το 1972, δηλαδή μετά την αγορά των τοιχογραφιών από το Υπουργείο Πολιτισμού και την παράδοσή τους στο Μουσείο Ελληνικής Λαϊκής Τέχνης. Κατά τη διάρκεια της συντήρησης επιβεβαιώσαμε ότι όντως ο Νίκος Κάιλας τις είχε συντηρήσει, όχι όμως το 1972, αλλά το 1969, δηλαδή πριν από την έκθεσή του στην Ελληνοαμερικανική Ένωση. Η στρωματογραφία των τοιχογραφιών αποτελείται από το ζωγραφικό στρώμα,
ένα λεπτό στρώμα ασβεστοκονιάματος, πάχους έως 2 χιλιοστά, στο οποίο ήταν κολλημένο 1 ή 2 στρώματα γάζας και επιπλέον ένα στρώμα χονδρής λινάτσας. Το συνολικό πάχος του υποστρώματος δεν ξεπερνούσε τα 4 χιλιοστά. Το κυριότερο πρόβλημα που θέλαμε να αντιμετωπίσουμε ήταν η ακαταλληλότητα των υποστηριγμάτων. Τα έργα είχαν τοποθετηθεί σε ξύλινα τελάρα και είχαν συγκρατηθεί περιμετρικά με μεταλλικά καρφιά ως πίνακες. Επιπλέον, μετά τη συστηματική παρατήρηση κατά τη τεκμηρίωση, έγινε σαφές ότι η ζωγραφική επιφάνεια είχε εκτεταμένες απώλειες, οι οποίες είχαν αντιμετωπιστεί κατά τη διάρκεια των προηγούμενων εργασιών συντήρησης με μεικτές τεχνικές αισθητικής αποκατάστασης που δεν διευκόλυναν την ανάγνωση του έργου. Τέλος, το ζωγραφικό στρώμα παρουσίαζε μία κιτρινοπή απόχρωση που οφειλόταν στην εφαρμογή βερνικιού, το οποίο είχε αλλοιωθεί λόγω φυσικής γύρανσης. Όλα τα στοιχεία αυτά, καθώς και όσα συλλέχθηκαν κατά τη διερεύνηση, βελτίωσαν τις προτάσεις μας, αλλά και τελικά τις ίδιες τις εργασίες συντήρησης. Η αλλαγή των υποστηριγμάτων στα συγκεκριμένα έργα του Θεόφιλου έχει στόχο την επαναφορά τους στην αρχική τους μορφή, αυτή της τοιχογραφίας. Το πρώτο μας βήμα ήταν η επιφανειακή στερέωση και η προστασία της ζωγραφικής επιφάνειας, όπου αυτό χρειαζόταν. Μετά έπρεπε να αφαιρεθούν τα καρφιά από το ξύλινο τελάρο και να ελευθερωθεί το έργο από το παλιό υποστήριγμα. Σε αυτή τη φάση βρεθήκαμε αντιμέτωποι με ένα πρόβλημα. Σε αρκετές περιπτώσεις από την προηγούμενη επέμβαση υπήρχε διπλωμένο στα πλαϊνά αλλά και στο πίσω μέρος του τελάρου τμήμα αυθεντικής τοιχογραφίας το οποίο έπρεπε να αποκατασταθεί. Αυτό θα άλλαζε τη διάσταση του έργου, αλλά θα επηρέαζε επίσης τις διαστάσεις των υπολείπων τοιχογραφιών καθώς και ολόκληρου του τοίχου. Στο έργο Ερωτόκριτος και Αρετούσα, για παράδειγμα, αναγκαστήκαμε να προσθέσουμε 1,5 εκατοστό στο κάτω μέρος για να ισορροπεί με τις διαστάσεις των υπόλοιπων έργων του τοίχου. Καταλάβαμε πως ήταν επιτακτικό να ελέγχουμε όλα τα έργα κάθε τοίχου ως μονάδες και ως σύνολο πριν γίνουν τα νέα υποστηρίγματα και να διορθώνουμε αναλόγως. Αλλιώς θα προέκυπταν σοβαρά προβλήματα στις διαστάσεις κατά την τελική τοποθέτησή τους. Στη συνέχεια έπρεπε να αφαιρεθεί από την πίσω πλευρά ένα χοντρό ύφασμα μαζί με ένα σαθρό και αποδυναμωμένο πια στρώμα καζεΐνης. Η αποκόλλησή του γινόταν εύκολα με το χέρι, χωρίς να προκαλούνται φθορές και χωρίς τη βοήθεια χημικών ή μηχανικών μέσων. Κατόπιν, με τη βοήθεια ενός νηστεριού ή λάμας, αφαιρέσαμε όσο το δυνατόν μεγαλύτερο στρώμα καζεΐνης και τα υπολείμματα σκόνης με την ηλεκτρική σκούπα. Το επόμενο στάδιο ήταν ο ήπιος εμποτισμός της επιφάνειας με ακριλική κόλλα και η τοποθέτηση ενός νέου βαμβακερού υφάσματος για προστασία, ενίσχυση αλλά και σαν προετοιμασία να δεχθεί το νέο κονίαμα. Μετά από δοκιμές για τη σύσταση του κονιάματος σε σχέση με την αντοχή και τη συνοχή του, παρασκευάσαμε και τοποθετήσαμε ασβεστοκονίαμα σε πάχος 1 εκατοστού, ένα υλικό δηλαδή παρόμοια σύσταση με το αυθεντικό που είχε αφαιρεθεί. Ενδιάμεσα ενισχύθηκε με πολυκαρβονικό πλέγμα για μεγαλύτερη αντοχή. Επόμενο στάδιο ήταν η συγκόλληση ενός αφρόδου υλικού, του ντεπρών, το οποίο λειτουργεί και ως θυσιαζόμενο στρώμα. Σκοπός του είναι αφενός να εμποδίζει την επαφή των επόμενων υλικών με το κονίαμα, να απορροφά κραδασμούς και να δίνει ελαστικότητα. Αφετέρου, σε μελλοντικές επεμβάσεις να αφαιρείται εύκολα με ακετόνι ή μηχανικά. Στη συνέχεια κολλήθηκαν επίπεδες κυψελωτές πλάκες αλουμινίου. Επιλέξαμε αυτό το υλικό γιατί είναι ανθεκτικό στην οξύδωση, ελαφρύ αλλά και οικονομικό. Εφαρμόσαμε πίεση για να απλωθεί η κόλλα και παρέμεινε έτσι για 24 ώρες τουλάχιστον. Με κονίαμα καλύφθηκαν και τα κενά στις πλευρικές επιφάνειες του υποστηρίγματος για να πατήσει το βαμβακερό ύφασμα που εσκεμμένα αφήσαμε να περισσεύει σε προηγούμενο στάδιο. Έτσι ώστε σε αυτή τη φάση να το κολλήσουμε στο πίσω μέρος του αλουμινιένιου πλαισίου ως επιπλέον δικλείδα ασφαλείας. Τέλος, καλύψαμε το ύφασμα αυτό με αραιό κονίαμα και πινέλο, αφαιρέσαμε όσο δεν χρειάζονταν
και εδώ ολοκληρώθηκε η διαδικασία εφαρμογής του νέου υποστηρίγματος. Ο καθαρισμός της ζωγραφικής επιφάνειας είναι μια διαδικασία που απαιτεί τεχνογνωσία και ιδιαίτερη επιμέλεια για να αποφευχθεί η πρόκληση φθορών στο έργο τέχνης. Στο συγκεκριμένο έργο η ζωγραφική επιφάνεια ήταν σταθερή, οπότε δεν χρειάστηκε να γίνει στερέωση. Αρχικά έγιναν δοκιμές καθαρισμού με διαφορετικούς διαλύτες για να ελεγχθεί η ανθεκτικότητα των χρωστικών και στη συνέχεια προχωρήσαμε στον καθαρισμό της ζωγραφικής επιφάνειας από τους ρήπους και το οξυδωμένο βερνίκι με απιονισμένο νερό, ήπιους διαλύτες και μηχανικά μέσα. Με μεγάλη προσοχή αφαιρέθηκαν και οι προγενέστερες επεμβάσεις αισθητικής αποκατάστασης, το γνωστό ρετούς, το οποίο σε ορισμένα έργα καταλάμβανε πάνω από το 60% της ζωγραφικής επιφάνειας. Οι προγενέστερες επεμβάσεις αισθητικής αποκατάστασης είχαν πραγματοποιηθεί κυρίως με την τεχνική του ριγκατίνο, δηλαδή με κάθετες γραμμές που ναι μεν ακολουθούσαν τους χρωματικούς τόνους του αυθεντικού έργου, αλλά στο μεγαλύτερο μέρος τους προκαλούσαν μια προβληματική αισθητική εντύπωση στο τελικό οπτικό αποτέλεσμα. Γι' αυτό το λόγο αποφασίστηκε να αφαιρεθούν εξ ολοκλήρου και να συμπληρωθούν ξανά με γνώμονα το ενιαίο αισθητικό αποτέλεσμα και φυσικά με σεβασμό στο αυθεντικό έργο τέχνης. Η διερεύνηση των χρωστικών στη συγκεκριμένη τοιχογραφία πραγματοποιήθηκε με τη χρήση των μη καταστρεπτικών μεθόδων φασματοσκοπίας φθορισμού ακτίνων Χ και φασματοσκοπίας διάχυτης ανάκλασης με οπτική ίνα. Οι εν λόγω φασματοσκοπικές μέθοδοι αποτελούν βασικά εργαλεία στην ανίχνευση των χρωστικών σε έργα πολιτιστικής κληρονομιάς, γιατί δεν απαιτείται δειγματοληψία ή προετοιμασία του δείγματος. Ειδικότερα, η φασματοσκοπία φθορισμού ακτίνων Χ χρησιμοποιείται για να αναγνωριστούν τα χημικά στοιχεία των χρωστικών, ενώ η φασματοσκοπία διάχυτης ανάκλασης παρέχει πληροφορίες σχετικά με τη συμμετρία, το σθένος και τη συγκέντρωση των χημικών στοιχείων στο υποεξέταση δείγμα. Τα αποτελέσματα της εξέτασης της κόκκινης χρωματικής εντύπωσης παρουσιάζονται στα σχήματα 1 και 2. Στο φάσμα της φασματοσκοπίας φθορισμού ακτίνων Χ, η μεγάλη περιεκτικότητα σε σίδηρο αποτελεί ισχυρή ένδειξη για την παρουσία κόκκινης όχρας, η οποία έχει ως κύριο συστατικό τον αιματίτη. Σε μικρότερες περιεκτικότητες βλέπουμε το μόλιβδο που παραπέμπει στη χρήση μήνιου. Αντίστοιχα, το φάσμα διάχυτης ανάκλασης παρουσιάζει παρόμοια μορφολογικά χαρακτηριστικά με το φάσμα αναφοράς της κόκκινης όχρας. Τα παραπάνω ευρήματα οδηγούν στο συμπέρασμα ότι για την απόδοση των κόκκινων χρωματικών εντυπώσεων χρησιμοποιήθηκε κόκκινη όχρα πλούσια σε αιματίτη που πιθανότατα αναμίχθηκε με μήνυο. Με την ίδια μεθοδολογία εξετάστηκαν και οι υπόλοιπες χρωστικές και επιγραμματικά προκύπτει ότι για την απόδοση των καφέ χρωματικών εντυπώσεων χρησιμοποιήθηκε κάποια γεώδης χρωστική με βασικό συστατικό τον αιματίτη. Για την απόδοση των μπλε χρωμάτων, ο ζωγράφος χρησιμοποίησε ultramarine και για την απόδοση των πράσινων και γαλαζοπράσινων χρωμάτων χρησιμοποιήθηκε κάποια πράσινη γη σε συνδυασμό πιθανότατα με ultramarine. Η εφαρμογή των παραπάνω τεχνικών παρουσιάζει σημαντικά πλεονεκτήματα όπως ευκολία στη χρήση, καθώς και υψηλή ταχύτητα λήψης και ερμηνείας των δεδομένων, επιτρέποντας τη γρήγορη διερεύνηση του έργου και τον άμεσο και αξιόπιστο χαρακτηρισμό των χρωστικών του. Στις τοιχογραφίες της αίθουσας Θεόφιλου, ο ζωγράφος χρησιμοποίησε ελεύθερη πινελιά και χρώμα που διατηρεί τη διαφάνειά του. Η επιλογή της μεθόδου αισθητικής αποκατάστασης έγινε βάσει αυτών των δεδομένων, ακολουθώντας την τεχνοτροπία του ζωγράφου και τη χρωματική και πλαστική δομή του έργου του. Όπου κρίθηκε απαραίτητο, έγινε συμπλήρωση των απολειών του ζωγραφικού στρώματος με ακριλικό στόκο. Στο έργο Ερωτόκριτος και Αρετούς αυτό δεν ήταν αναγκαίο. Χρησιμοποίησαμε υδατοχρώματα για να πετύχουμε την κάλυψη των κενών και τη διαφάνεια της πινελιάς, αλλά κυρίως για να διατηρήσουμε τη δυνατότητα της στρεψιμότητας της επέμβασης. Σε σύγκριση με την κατάσταση των έργων όταν τα παραλάβαμε, μετά τον καθαρισμό και την αισθητική αποκατάσταση, μπορούμε να πούμε ότι άλλαξε σημαντικά η αίσθησή τους.
Το κιτρινισμένο βερνίκι είχε επηρεάσει τη λάμψη των χρωστικών, ενώ οι παλιότερες μεικτές τεχνικές αισθητικής αποκατάστασης είχαν αλλοιώσει την καθαρότητα της φόρμας και της πινελιάς του Θεόφιλου. Είμαστε πολύ ικανοποιημένοι που καταφέραμε με τις επεμβάσεις συντήρησης να επαναφέρουμε τα έργα στην αρχική τους μορφή, δηλαδή πάλι σε τοιχογραφίες, να αναδείξουμε τη ζωντάνια των χρωμάτων του Θεόφιλου και να τους προσφέρουμε ένα ενιαίο αισθητικό αποτέλεσμα. Σαν ομάδα, είμαστε πολύ χαρούμενοι για την ευκαιρία που είχαμε να συντηρήσουμε αυτά τα μοναδικά έργα. Οι αποτυχισμένες τοιχογραφίες της αίθουσας Θεόφιλου είναι πλέον συντηρημένες, αποκατεστημένες στις αρχικές τους διαστάσεις και τοποθετημένες σε σταθερό και άκαμπτο υπόστρωμα. Έχουν ήδη μεταφερθεί στην αποθήκη του Μουσείου Νεότερου Ελληνικού Πολιτισμού, περιμένοντας υπομονετικά την ανάδειξή τους στη νέα τους κατοικία, στην καινούρια αίθουσα Θεόφιλου. Εκεί θα μπορέσει πλέον το κοινό να απολαύσει αυτά τα υπέροχα έργα τέχνης και να κάνει ένα ταξίδι στον χρόνο, αλλά και στον κόσμο του Θεόφιλου, του μοναδικού αυτού λαϊκού ζωγράφου. Οκ. Καταρρυπάστρα. Δεν έχει γίνει δηλαδή Όχι, εννοείται αυτό. Εννοείται. Μόνο στις απώλειες. Στα ίδια δηλαδή. Το παιδάκι. Ας το παιδάκι να βλέπει. Κυρία μου, κάτσε εσείς έχετε δει. Ας το παιδάκι. Σας παρακαλώ. Σε αυτό το μίνι ντοκιμαντέρ θα παρακολουθήσουμε τη διαδικασία συντήρησης του έργου με τίτλο «Ερωτόκριτος και Αρετούσα», ένα από τα αγαπημένα θέματα του Θεόφιλου.